Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoute et apprenez le grec du Nouveau Testament. Apocalypse de Jean, chapitre 16. Verset 1. Kei kusa megalis phonis ectu nau, legusis tis epta angelis, υπάγεται και εκχέεται τας επτά φιάλας του θυμού του Θεού εις την γην. Και ήκουσα μεγάλης φωνής εκ του ναού, λεγούσης τις επτά αγγέλης, υπάγεται και εκχέεται τας επτά φιάλας του θυμού του Θεού εις την γην. Verset 2. Και απήλθεν ο πρώτος και εξέχεν την φιάλην αυτού εις την γην, και γένετο έλκος κακών και πονηρών επί τους ανθρώπους, τους έχοντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού. Και απήλθεν ο πρώτος και εξέχεν την φιάλην αυτού εις την γην, και γένετο έλκος κακών και πονηρών επί τους ανθρώπους, τους έχοντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού. Verset 3. Και ο δεύτερος εξέχεν την φιάλην αυτού εις την θάλασσαν, και γένετο αίμα ως νεκρού, και πάσα ψυχή ζωής απέθανεν τα εν τη θαλάσσι. Και ο δεύτερος εξέχεν την φιάλην αυτού εις την θάλασσαν, και γένετο αίμα ως νεκρού, και πάσα ψυχή ζωής απέθανεν τα εν τη θαλάσσι. 4. Και ο τρίτος εξέχεν την φιάλην αυτού εις τους ποταμούς και τας πηγάς των υδάτων, και γένετο αίμα. Και ο τρίτος εξέχεν την φιάλην αυτού εις τους ποταμούς και τας πηγάς των υδάτων, και γένετο αίμα. Verset 5. Και ήκουσα του αγγέλου των υδάτων λέγοντος, δίκαιος ή, ο ον και ο ειν, ο όσιος, ότι ταύτα έκρινας. Και ήκουσα του αγγέλου των υδάτων λέγοντος, δίκαιος ή, ο ον και ο ειν, ο όσιος, ότι ταύτα έκρινας. 6. Ότι αίμα Αγίων και προφητών εξέχεαν, και αίμα αυτής δέδοκας πίν αξιή εισήν. Ότι αίμα Αγίων και προφητών εξέχεαν, και αίμα αυτής δέδοκας πίν αξιή εισήν. Verset 7. Και ήκουσα του θυσιαστηρίου λέγοντος, ναι, Κύριε, ο Θεός ο παντοκρατόρ, αληθινέ και δίκαιε, εκκρίσεις σου. Και ήκουσα του θυσιαστηρίου λέγοντος, ναι, Κύριε, ο Θεός ο παντοκρατόρ, αληθινέ και δίκαιε, εκκρίσεις σου. 8. Και ο τέταρτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των ήλιων, και εδόθη αυτό καυματίσε τους ανθρώπους εν πυρί. Και ο τέταρτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των ήλιων, και εδόθη αυτό καυματίσε τους ανθρώπους εν πυρί. Verset 9. Και εκαυματίστησαν οι άνθρωποι καύμα μέγα, και ευλασφήμισαν το όνομα του Θεού, του έχοντος την εξουσίαν επί τας πληγάς ταύτας, και ου μετενόησαν δούνε αυτό δόξαν. Και εκαυματίστησαν οι άνθρωποι καύμα μέγα, και ευλασφήμισαν το όνομα του Θεού, του έχοντος την εξουσίαν επί τας πληγάς ταύτας, και ου μετενόησαν δούνε αυτό δόξαν. Verset 10.
και ο πέμπτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των θρόνων του θηρίου και εγένετο η βασιλεία αυτού εσκοτωμένη και εμασόντο τας γλώσσας αυτών εκ του πόνου. Και ο πέμπτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των θρόνων του θηρίου και εγένετο η βασιλεία αυτού εσκοτωμένη και εμασόντο τας γλώσσας αυτών εκ του πόνου. Verset 11. Και ευλασφήμισαν τον Θεόν του ουρανού εκ των πόνων αυτών και εκ των έλκων αυτών και ου μετενόησαν εκ των έργων αυτών. Και ευλασφήμισαν τον Θεόν του ουρανού εκ των πόνων αυτών και εκ των έλκων αυτών και ου μετενόησαν εκ των έργων αυτών. Verset 12. Και ο έκτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των ποταμών των Μέγαν των Εφράτην και εξηράνθη το είδωρ αυτού ή να ετοιμαστεί η οδός των βασιλέων των από Ανατολής ηλίου. Και ο έκτος εξέχεν την φιάλην αυτού επί των ποταμών των Μέγαν των Εφράτην και εξηράνθη το είδωρ αυτού ή να ετοιμαστεί η οδός των βασιλέων των από Ανατολής ηλίου. Verset 3. Και είδον εκ του στόματος του δράκοντος και εκ του στόματος του θηρίου και εκ του στόματος του ψευδοπροφήτου πνεύματα τρία ακάθαρτα ως βάτραχοι. Και είδον εκ του στόματος του δράκοντος και εκ του στόματος του θηρίου και εκ του στόματος του ψευδοπροφήτου πνεύματα τρία ακάθαρτα ως βάτραχοι. Verset 14. Εισήν γαρ πνεύματα δαιμονίων ποιούντα σημεία, α εκπορεύεται επί τους βασιλείς της οικουμένης όλης, συναγαγήν αυτούς εις των πολέμων της ημέρας της μεγάλης του Θεού, του Παντοκράτορος. Εισήν γαρ πνεύματα δαιμονίων ποιούντα σημεία, α εκπορεύεται επί τους βασιλείς της οικουμένης όλης, συναγαγήν αυτούς εις των πολέμων της ημέρας της μεγάλης του Θεού, του Παντοκράτορος. Verset 15. Ιδού έρχομαι ως κλέπτης, μακάριος ο γρήγορον και τηρών τα ημάτια αυτού, ή να μη γυμνός περιπατεί και βλέπωσιν την ασχημοσύνην αυτού. Ιδού έρχομαι ως κλέπτης, μακάριος ο γρήγορον και τηρών τα ημάτια αυτού, ή να μη γυμνός περιπατεί και βλέπωσιν την ασχημοσύνην αυτού. Verset 6. Και συνήγαγεν αυτούς εις των τόπων των καλούμενων Εβραϊστή Αρμαγετών. Και συνήγαγεν αυτούς εις των τόπων των καλούμενων Εβραϊστή Αρμαγετών. Verset 17. Και ο έβδομος εξέχεν την φιάλην αυτού επί τον αέρα και εξήλθεν φωνή μεγάλη εκ του ναού από του θρόνου λέγουσα γέγονεν. Και ο έβδομος εξέχεν την φιάλην αυτού επί τον αέρα και εξήλθεν φωνή μεγάλη εκ του ναού από του θρόνου λέγουσα γέγονεν. Verset 18. Και εγένοντο αστραπέ και φωνέ και βροντέ και σεισμός εγένετο μέγας, ιος ουκ εγένετο αφού άνθρωπος εγένετο επί της γης, τυλικούτος σεισμός ούτος μέγας. Και εγένοντο αστραπέ και φωνέ και βροντέ και σεισμός εγένετο μέγας, Ιωσούκ εγένετο αφού άνθρωπος εγένετο επί της γης,
τηλικούτος, σεισμός ούτος μέγας. Verset 19. Και γένετο η πόλης η μεγάλη εις τρία μέρη, και πόλεις των εθνών έπεσαν, και Βαβυλών η μεγάλη εμνίστη ενώπιον του Θεού, δούνε αυτοί το ποτήριον του ίνου του θυμού της οργής αυτού. Και γένετο η πόλης η μεγάλη εις τρία μέρη, και πόλεις των εθνών έπεσαν, και Βαβυλών η μεγάλη εμνίστη ενώπιον του Θεού, δούνε αυτοί το ποτήριον του ίνου του θυμού της οργής αυτού. Verset 20. Και πάσα νήσος έφυγεν, και όροι ουχ ευρέτησαν. Και πάσα νήσος έφυγεν, και όροι ουχ ευρέτησαν. Verset 21. Και χάλαζα μεγάλη ως ταλαντιαία καταβαίνει εκ του ουρανού επί τους ανθρώπους, και ευλασφήμισαν οι άνθρωποι των Θεών εκ της πληγής της χαλάσης, ότι μεγάλη εστιν η πληγή αυτής σφόδρα. Και χάλαζα μεγάλη ως ταλαντιαία καταβαίνει εκ του ουρανού επί τους ανθρώπους, και ευλασφήμισαν οι άνθρωποι των Θεών εκ της πληγής της χαλάσης, ότι μεγάλη εστιν η πληγή αυτής σφόδρα.